Γεια σας φίλοι μου καλοί, φθινοπόριασε. Οπότε τώρα καιρός είναι να κάνουμε και κάτι φθινοπορεινό. Και επειδή όλους μας αρέσουν οι πίτες, θα σας φτιάξω σήμερα μια ιδιαίτερη πίτα. Εδώ βλέπετε διάφορα υλικά. Κολοκύδες από τις δικές μου που μάζεψα. 4 ρίζες φύτεψα, 4 κολοκύθια βγήκαν. Αυτό το έδεσα γιατί κινδύνευε να πέσει κάτω. Αυτά θα φτάσουν για την πίτα. Αυτή είναι η λόνη και αυτή η άβρα. Άνηθο, μαϊντανό, κρεμμύδι, αυγά, τραχανάς, ένα ματσάκι κρεμμυδάκια φρέσκα, φέτα και κασέρι από τα Τρίκαλα, δυόσμος φρεσκοκομμένος, αλάτι, πιπέρι. Νομίζω σας τα είπα όλα. Και ελαιόλαδο φυσικά, έτσι, δεν το ξεχνάμε το ελαιόλαδο. Ελαιόλαδο από τον Κακόβατο. Με όλα αυτά θα φτιάξουμε μια φανταστική πίτα με παραδοσιακό ψήσιμο στη γάστρα. Πρώτα θα καθαρίσουμε τις κολοκύθες. Θα κόψουμε το κοτσάνι. Και μπροστά το σημείο που ήταν το άνθος. Επειδή τη φλούδα δεν θα τη χρειαστούμε, θα την καθαρίσουμε και αυτή. Θα το γυρίσουμε από την άλλη, να πάρουμε και αυτά που δεν φύγαν με την πρώτη. Έτσι. Θα την κόψουμε στη μέση. Έτσι. Με ένα κουτάλι θα αδειάσουμε το εσωτερικό μαζί με τους σπόρους. Το σπόρο, αν θέλουμε, τον κρατάμε και τον κάνουμε πασατέμπο. Κρατάμε και καμιά 10 κομμάτια για να ξανασπείρουμε του χρόνου. Άρα πολύ ωραία. Και επειδή θέλουμε να την περάσουμε την κολοκύθα από το τρίφτη, θα την κόψουμε σε λωρίδες πιο μικρές, όπως είναι έτσι. Μια χαρά. Θα περάσουμε την κολοκύθα από τον τρίφτη. Θα την αλατίσουμε γιατί έχει πάρα πολύ νερό η κολοκύθα, τόσα πολλά υγρά δεν θέλουμε στην πίτα. Θα την αδειάσουμε σε ένα άλλο σκεύος και θα την αφήσουμε τουλάχιστον για μισή ώρα να φύγουν τα υγρά της. Στον κάδο του μίξερ έχω βάλει το αλεύρι. Θα ρίξω μέσα το αλάτι, το νερό σε θερμοκρασία δωματίου και 10 ml 2 κουταλιές της σούπας ξύδι. Αναλογίες για τη γέμιση αλλά και για το ζυμάρι θα τις βρείτε όπως πάντα στην καρτέλα που θα ακολουθήσει και στην περιγραφή του βίντεο. Τώρα
Αυτό αν θέλετε το ζυμώνετε στο χέρι. Εγώ όμως δεν θέλω να το ζυμώσω στο χέρι, οπότε θα το βάλω στο μίξερ και θα το αφήσω να δουλέψει σε μεσαία σκάλα για 15 λεπτά. Στο γάντζο. Θα ψιλοκόψουμε το κρεμμύδι. Μία σκελίδα σκόρδο ακαθάριστο, ίσα ίσα να πάρουμε λίγο άρωμα. Α, τι ωραία μοσχομύρισε. Λοιπόν, εδώ το αποσύρουμε και το αφήνουμε να κρυώσει. Το ζυμάρι είναι έτοιμο. 15 λεπτά και κάτι ζυμώθηκε στο μίξερ. Δεν κολλάει πλέον στα τυχώματα. Θα το σκεπάσουμε και θα το αφήσουμε τουλάχιστον για μισή ώρα να ξεκουραστεί. Αρχικά είχα 1200 γραμμάρια κολοκύθι πριν το τρίψω και το αλατίσω. Αυτό που έμεινε είναι καθαρό, στημένο, 500 γραμμάρια, μισό κιλό. Φτάνει, μια χαρά. Θα ρίξουμε μέσα τη φέτα, την οποία την έχω χοντροτριματίσει. Θα προσθέσω το φρέσκο κρεμμυδάκι, τα αυγουλάκια, το κρεμμύδι το τσιγαρισμένο, αφού αφαιρέσω πρώτα το σκόρδο, ένα ποτηράκι του κρασιού ψιλοκομμένο δυόσμο. Έτσι, μπράβο. Ένα ποτηράκι του κρασιού ψιλοκομμένο μαϊντανό. Μπόλικα τα μυρωδικά. Αυτά θα δώσουν γεύση. Ένα ποτηράκι του κρασιού ψιλοκομμένο άνηθο. Αν κάτι δεν σας αρέσει, μην το βάζετε. Και 30 γραμμάρια, περίπου 2,5 κουταλιές της σούπας, το πολύ 3, τραχανά. Τώρα τι τραχανά θα βάλετε, επιλέξτε το εσείς. Μπορείτε να βάλετε γλυκό, πικάντικο, ξινό, ό,τι θέλετε. Λίγο λαδάκι, γιατί έχει και στο κρεμμύδι λίγο που το τσιγαρίσαμε. Αχ, τι ωραία. Με το αλάτι προσεκτικά θα βάλουμε λίγο, γιατί έχουμε αλατίσει την κολοκύθα. Επίσης και η φέτα έχει αλάτι. Πιπεράκι όσο νομίζετε. Πάντα φρεσκοτριμμένο. Άλλο άρωμα. Νομίζω ότι έχουμε όλα τα υλικά και τώρα θα το ανακατέψουμε ωραία και όμορφα. Έτοιμη η γέμιση. Το ζυμαράκι έχει ξεκουραστεί, πάρα πολύ εύφλαστο, πάρα πολύ μαλακό. Θα αλευρώσουμε τον πάγκο λίγο. Θα το ζυμώσουμε λιγάκι, δεν θέλει πολύ, αυτό είναι μια χαρά ζυμωμένο. Πω. Ανοίγει ήδη από μόνο του τώρα. Πω ένα ζυμαράκι. Θα το χωρίσουμε σε 16 κομμάτια. 2, 4, 6, 8. Και θα παίρνουμε ένα-ένα και θα το κάνουμε μπαλάκι. Θα ανοίξουμε τα φύλλα σε διάμετρο περίπου 15-20 εκατοστά, ξεκινώντας με το μπαλάκι που πλάσαμε πρώτο. Λίγο το αλεύρι, θέλουμε να παραμείνει μαλακό το φύλλο.
λίγο βούτυρο στο πιάτο, σε ένα πιάτο, και θα βάλουμε από πάνω το φύλλο. Θα πάρουμε λίγο βουτυράκι με το μαχαίρι και πώς θα λύφουμε το ψωμί με το βούτυρο, θα λείψουμε το φύλλο. Έτσι. Τα υπόλοιπα τα αφήνω σκεπασμένα, παίρνω ένα-ένα, λίγο αλευράκι, λίγο από πάνω. Ωραία, ανοίγω και φύλλο. Στο επόμενο βίντεο θα σας πλέξω κάλτσες. Εντάξει, τώρα μην με παρεξηγείτε εσείς που ξέρετε καλά. Πάνω στο άλλο κοιτάμε να είναι όμοια στη διάμετρο και επαναλαμβάνουμε την επάλυψη με το βούτυρο. Βούτυρο φρέσκο, βούτυρο αγελαδινό. Τώρα αν δεν τρώτε αγελαδινό, σας έχω πει και άλλη φορά, βάζετε ό,τι νομίζετε. Αλλά η γεύση είναι μόνο μία. Όσο πιο πολύ μένουν, τόσο πιο εύκολα ανοίγουν. Αυτά δεν έμειναν σχεδόν καθόλου. Τα πλάκωσα κατευθείαν. Ο επόμενος παρακαλώ. Λοιπόν, αυτό θα το επαναλάβουμε με τα μισά φύλλα. Δηλαδή έχουμε 16, τα 8 θα τα κάνουμε έτσι ακριβώς όπως τα είδατε. Προσέχουμε να πάει παντού το βούτυρο, είναι βασικό. Πάμε για το 8ο φύλλο. Τα μισά. Το επάνω δεν θα το περάσουμε με βούτυρο. Τώρα όπως είναι τα σκεπάζουμε με μία μεμβράνη και τα βάζουμε στο ψυγείο ώσπου να ανοίξουμε και τα υπόλοιπα. Αυτό είναι το πρώτο τελευταίο από τη δεύτερη παρτίδα. Έτσι, αυτό θα το αλείψουμε. Και το τελευταίο. Μεμβράνη και στο ψυγείο και αυτό. Οπότε τώρα μπορούμε να συνεχίσουμε με το πρώτο πιάτο. Το καστέρι θα το κόψω σε μπαστούνάκια. Έτσι. Θα βουτυρώσουμε το ταψί μας. Θα πάρουμε το πρώτο πιάτο που βάλαμε στο ψυγείο. Θα ρίξουμε νησεστέ στο πάγκο αντί για αλεύρι. Βοηθάει στο να ανοίξει το φύλλο καλύτερα. Και όπως είναι τώρα και τα 8 φύλλα μαζί, θα τα βάλουμε στον πάγκο. Θα ρίξουμε και από πάνω νησεστέ. Και θα τα ανοίξουμε λιγάκι μεγαλύτερα από ό,τι είναι το ταψί. Βλέπετε πόσο εύκολα τώρα ανοίγει. Συντέλεσε το βούτυρο σε αυτό. Εντάξει τώρα μην με παρεξηγείτε,
άμα δεν το ανοίγω σωστά. Πάντως εγώ το άνοιξα. Πω. Καλά τι κάνω πάλι σήμερα. Να το κεντράρουμε λιγάκι. Έτσι, μπράβο. Εκεί είμαστε. Το αφήνουμε να πέσει μέσα. Έτσι, να προεξέχει το ζυμάρι στα πλαϊνά. Τέλειο. Θα βουτυρώσουμε το φύλλο πριν ρίξουμε μέσα τη γέμιση. Τώρα θα μπορούσε να ήταν λίγο πιο μαλακό το βούτυρο. Συνεχίζουμε με τη γέμιση. Πλούσια. Θα την απλώσουμε ομοιόμορφα. Μοσχοβολάει όλα τα μυρωδικά και ακόμη δεν ψήθηκε. Έτσι. Θα στρώσω το κασέρι από πάνω. Έτσι, μπόλικο. Θα ανοίξουμε και το δεύτερο φύλλο που θα πάει καπάκι. Τι ωραία που ανοίγει. Μια χαρά. Για πάμε. Τα ξύλα πρέπει να έχουν γίνει τώρα. Θα το κάνουμε μερικά διπλώματα το φύλλο, έτσι λίγο πατσαβουρέ. Ό,τι περισσεύει τώρα θα το κόψω για να μην μας γίνει πολύ χοντρό εδώ στις άκρες. Θα βουτυρώσουμε από πάνω την επιφάνεια. Καλά τι πίτα θα γίνει αυτή, Τι πίτα θα βγάλω πάλι. Επειδή και αυτό περισσεύει πολύ σε κάποια σημεία, θα το φέρω εκεί που το θέλω. Και τώρα θα το γυρίσουμε μέσα και θα το διπλώσουμε. Αν δεν είναι αυτή πίτα, ποια είναι? Βουτυράκι να πάρει ωραίο χρώμα εδώ στις πτυχές μέσα για να γίνει τραγανό. Κράτς. Είμαστε έτοιμοι για ψήσιμο. Πάμε έξω. Πριν την ψήσω θα χαράξω τα κομμάτια.
Παραδοσιακό ψήσιμο στη γάστρα όπως παλιά. Ενδιάμεσα ανοίγουμε και ελέγχουμε την πρόοδο του ψησίματος. Εσείς θα ψήσετε στο φούρνο στους 180 βαθμούς ώσπου να ροδοκοκκινήσει καλά. Αυτό θα πάρει το λιγότερο 1 ώρα. Η γεύση δεν περιγράφεται, μιλάει από μόνη της. Τραγανή, μυρωδάτη, πλούσια γέμιση. Αν ξεχάσατε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου, κάντε την τώρα. Είναι εντελώς δωρεάν. Πατήστε και το καμπανάκι και όταν ανεβάσω το επόμενο βίντεο θα πάρετε αμέσως ειδοποίηση. Αφήστε και ένα like αν σας άρεσε το βίντεο. Κάντε και 5-6 κοινοποιήσεις στους διαδικτυακούς σας φίλους. Μέχρι το επόμενο μαγειρικό μας ραντεβού να περνάτε καλά. Και όπως πάντα με αγάπη, Παππούς Τάσος.